Προϋποθέσεις τώρα για τη Juventus. Πάρα πολύ καλά. Ο Άξελ δείχνει έτοιμος. Παρ' όλα αυτά πατά περιοχή τώρα επιθετικός Juventus. Θα κάνει και ένα shoot out. Η πρώτη καλή φάση Φανταστικό για τη shoot, Juventus. πολύ ωραία ενέργεια. Τώρα της Juventus περνάει πάρα πολύ ωραία πάνω από τον Τάσο, τον προπονητή και παίχτη της United, και δίνει και πάσα για τον Μάγκο, ο οποίος νομίζω πως είναι σε αντικανονική θέση. Θα το δούμε τώρα με το VAR. Ο Μάγκο όμως τώρα έξω από την περιοχή, πατά περιοχή τώρα. Ο Μακ πάει και για το shoot, έρχεται πολύ κοντά, τρίπλα, πολύ το shoot, γκολ! Σκοράρει ο Μακ! Η φάση θα τσεκαριστεί από το βίντεο assistant referee. Πρέπει να το κρίνει ο VAR αυτή τη φάση. Είναι πολύ ωριακή. Έχουμε νέα από τον προπονητή της. Τώρα πατά μέσα ξανά ο Μαγκ. Έτοιμος για το shoot, οι τρίπλες. Το shoot μπερδεύεται εκεί πέρα ο FNF. Προλαβαίνει όμως ο Frosty. Ξανά ένα shoot μακρινό. Ο FNF θα πιάσει εκεί πέρα. Ωραίο shoot. Πολύ ωραία απόκρουση. Όχ τώρα. Τσέχος μες στην περιοχή. Ο FNF για μου θα κάνει το save. Ο Private Peters κόντρα γκολ! Διώχνει πάνω στον μπιλιάρδο Private Peters. Δεύτερη επαφή, βάζει γκολ. Τάσος. Τσέχος. Φοβερή πάσα. Ο Private Peters διώχνει. Πετράκος πάει στο σουτ, προσπίσει. Το σουτ από το... Ο FNF εύκολα θα μπλοκάρει. Τον Πετράκο. Ακολουθεί η επίθεση της United να μην ενδιαφέρεται καθόλου για την άμυνα, όπως βλέπουμε και ο Frosty και ο Azur και ο Νίκη είναι μπροστά, δεν έχουν κατεβεί καθόλου και ακίνητοι. Με αποτέλεσμα να έχουμε μονότερμα. Το σου, το FNF, διπλή απόκρουση. Έχει πάει σε θέση βολής εκεί πέρα επιθετικός. Ωραίο σου, το FNF για άλλη μια φορά. Ο FNF, ο οποίος είχε δηλώσει πριν το match πως θα φτάσει τον παλιό του εαυτό που ήταν στην BAM FC πριν από 4 σεζόν. Έχει αποδείξει ότι είναι πάρα πολύ καλός σήμερα ο FNF, είναι σε καλή βραδιά, αντιθέτως με την άμυνα της United. Απέναντι έχει ελεύθερο παίχτη. Private Peters και Ραφαζούκι, παρόλα αυτά έχουν χάσει και οι δύο τον Πολωνό επιθετικό, ο οποίος τρέχει σαν σύμφωνα. FNF, μπλοκάρει ο FNF και σε δεύτερο χρόνο θα πιάσει και την μπάλα. Και βγαίνει η πάση για τον Τσέχο, ο Τσέχος. Πολύ ωραία πάση και τον Μάγκο. FNF βγαίνει, προσπαθεί να σώσει, ο Τάσος έχει πέναλτι! Δεν το είδω ρε το πέναλτι! Κίτρινη κάρτα στον Ραφαζούκι για το προφανές πέναλτι που έκανε. Παρ' όλα αυτά δεν δόθηκε, καθώς είχε δοθεί πλεονέκτημα για την ομάδα της Juventus. Ο Private Peters διώχνει. Πάσα λάθος. Κάκιστη πάσα. Εκεί έχουμε τη λήξη του αγώνα. Η Juventus είναι στον τελικό του UEFA Europa League με την Partizan.